Copyright Penguin Audiobook.com. Μήλο. Μήλο. Πορτοκάλι. Πορτοκάλι. Μπανάνα. Μπανάνα. Σταφύλι. Σταφύλι. Φράουλα. Φράουλα. Καρπούζι. Καρπούζι. Ανανάς. Ανανάς. Μάγκο. Μάγκο. Ροδάκινο. Ροδάκινο. Αχλάδι. Αχλάδι. Κεράσι. Κεράσι. Ακτινίδιο. Ακτινίδιο. Μύρτιλο. Μύρτιλο. Σμέουρο. Σμέουρο. Βατόμουρο. Βατόμουρο. Λεμόνι. Λεμόνι. Λάιμ. Λάιμ. Καρύδα. Καρύδα. Παπάγια. Παπάγια. Αβοκάντο. Αβοκάντο. Σίκο. Σίκο. Πεπόνι. Πεπόνι. Grapefruit. Grapefruit. Χουρμάς. Χουρμάς.